насущный дашь нам днесь, и остави нам долги наши, якоже мы оставляем должником нашим. И не веди нас во искушение, но избави нас от лукавого. Αντιλαβούς όσων ελέησον και διαφύλαξον ημάς ο Θεός της η χαριτή. Της Παναγίας εχράντου υπερευλογημένης εν δόξου δέσποινης ημών Θεοτόκου και η Παρθένου Μαρίας των Αβάντων των Αγίων μνημονεύσαντες, εαυτούς και αλλήλους και πάσαν την ζωήν ημών, Χριστό το Θεό παραχόμεθα. Κύριε ο Θεός ημών του κράτους ημών, η δόξα μεγάλη τους κάνεις αμέτρητον και φιλανθρωπία άφωτες, αυτός δες πλαχνίους και προβλέψουν εν θυμάσαι και των Άγιων εις των τούτων και πίσω με θυμών και τους συνευκομένοι μην πλούσιοι τελέησουν και τους εκτιρμούς, ότι πρέπει σοι πάσα δόξα, τιμή και προσκύνηση στο Πατρί και το Υιό και το Αγίο Πνεύματι νυν και αΐ και εις τους αιώνας των αιώνων. Πάσα είναι η προσκύνησά το σάσι και ψαλά το σάσι, τες πρεσβείες της Θεοτόκου σώτε σώσον ημάς. Δόξα Πατρί και Υιό και Αγίου Πνεύματι και νίκαια ή και εις τους αιώνας των αιώνων αμήν. Τες πρεσβείες της Θεοτόκου
Σταυρωθήστε Χριστέ ο Θεός, θανάτου θάνατον πατήσας. Ίσον της Αγίας Τριάδος, συνδοξαζόμενος τον Πατρί και το Αγίο Πνεύματι, σώσον ημάς. Κύριε ελέησον.
ότι Άγιος ή ο Θεός ημών, και εσύ την δόξα να αναπέμπουμε, το Πατρί και το Υιό και το Αγίο Πνεύμα την ειν και αεί, και εις τους αιώνας των αιώνων. Άγιος ο Θεός, Άγιος ο Θεός, Άγιος ο Θεός, Άγιος ο Θεός, Άγιος ισχυρός, Άγιος ο Θεός, ελέησον ημάς. Άγιος
το ημάς σκανδαλίζει,
Εσύ ο Χριστός, ο Υιός του Θεού του ζώντος.
Πατριάρχου Μόσχας και Πασών του Ρωσιών Κυρίλλου, Βαρθολομαίου Ιερομονάχου μετά τις συνοδείες αυτού, Ιωάννου Ιερομονάχου, Πριτάνεως και των καθηγητών και σπουδαστών της Ακαδημίας ταύτης και πάσης εν Χριστώ ημών αδελφότητος, σύμπαντος του ευσεβούς έθνους, πάσης αρχής και εξουσίας εν το κράτη ημών και του φιλοχρήστου στρατού και πάντων ημών, όνταν και πάντων των αδελφών ημών, τα ονόματα μνημονεύσαμεν εν τη Θεία και Ιερά προθέση, νηστή Κύριος ο Θεός, των μακαρίων και ημνίστων κτητόρων, αλλά και νηστών αφιερωτών, ιερατευσάντων του πιασάντων και ψαλάντων εν του ιερών ναούτων, το αναπαιώνος επενπίδι Αναστάσεως και κοιμημένων, πάντων των προκειμένων πατέρων και αδελφών ημών, των ενθάδε ευσεβώς κειμένων και απανταχού ορθοδόξων, και πάντων των κεκοιμημένων αδελφών ημών, ον τα ονόματα μνημονεύσαμεν εν τη Θεία και Ιερά προθέση, και ον έκαστος
Πατρός και του Υιού και του Αγίου Πνεύματος, νυν και αεί και εις τους αιώνας των αιώνων. Εστε τα ελέη του Μεγάλου Θεού και σωτήρος ημών Ιησού Χριστού με τα πάντων ημών. Πάντων των Αγίων μνημονεύσαντες ετ και την ειρήνη του Κυρίου δεηθόμεν. Υπέρ των προσκομιστέντων και αγιαστέντων τιμίων δώρων του Κυρίου δεηθόμεν. Όπως ο φιλάνθρωπος Θεός ημών προσεξάμενος αυτά εις το Άγιον και υπερουράνιον και ροερών αυτού της ιεστήριον εις μην ευωδίας πνευματικής, αντικαταπέμψει μην τη Θεία χάριν και τη δωρεάν του Αγίου Πνεύματος δεηθόμεν. Την ενότητα της πίστεως και την κοινωνία του Αγίου Πνεύματος ετισάμενοι αυτούς και Ελλήνους, και πάσαν τη ζωή ημών Χριστό του Θεό παραχόμεθα. Σύμφωνα και τις ένδειξες της ημών άμεσα και την ελπίδα δέσποτος φιλάνθρωπου και παρακαλούμε σε και δεόμεθα και ηγετεύουν κατά αξίωση ημάς με τα λαβή των επουρένιους και των μυστηρίων ταύτης της Ιεράς και Πνευματικής Τραπέζης με τα καθαρούς συνδότους άφης αμαρτιών εις χώρες πλημελημάτων εις πνεύματος Αγίου Κοινωνίας της Βασιλείας ουρανών και ουρανομίαν εις παρησίαν την προσέμη εις κρίμα εις κατάκριμα. Και κατά αξίωσον ημάς δέσποτε με τα παρησίαν σε κατακρίτους τολμάν επικαλείστε, σε τον επουράνιον Θεόν Πατέρα και λέγει. Ότι σου εστιν βασιλεία και η δύναμις και η δόξα του Πατρός και του Υιού και του Αγίου Πνεύματος νυν και αεί και εις τους αιώνας των αιώνων. Ειρήνη πάση, τες κεφαλάς ημών του Κυρίου κλείνομεν. Ευχαριστούμε εσύ βασιλεφόρα τη μητρή σου δυνάμει τα πάντα δημιουργήσει και το πλήρη του ελέους εξουκόντων εις τον τα πάντα παραγωγών. Αυτός δέσποτα ουρανόθεν έπειδε που τσιπουργικότας σε αυτόν κεφαλός σου καρέκλαινες αρκεί και ματελάς το φοβερό Θεό. Σιον δέσποτα προκείμενα πάση την γης ανώθεν εξομάλουσαν κατά νεκά σου διαθέα. Της πλέωσης σύμπλευσης του διπορούς συνόδους του προσνοσούνται εσύ ο ετρός του ψυχών του σωμάτων ημών. Χάρη και εκτιρμής και φιλανθρωπία του μονογενού σου Ιωβέθου ευλογητώσει, στο Παναγίου και αγαθό και σωπιό σου πνεύμα την και αεί και εις αιώνας των αιώνων. Πρόσχομαι τα Άγια της Αγίας. Μελίστε και διαμερίζετε το μόνος του Θεού. Ο μελιζόμενος και διαιρούμενος. Ο πάντοτε αισθιόμενος και μετέπειτα κατά πανούδων σώματος μετέπειτα. Ιησούς Χριστός νικά. Πήρωμα από Κυρίου πίστεως του Πνεύματος Αγίου.
Ιωάννου, τον Αγίον Εδόξο και Πανεφήμων Αποστόλων, τον Αγίον Εδόξο Μεγάλων και Ανεπρόκειτων Μονικών Δασκάλων Βασιλείου του Μεγάλου Αποκολίου του Δολόγου και Ιωάννου του Χρυσοστόμου, τον Αγίου Πατρός ημών Νικολάου, Αρχιεπισκόπου Μυροσλικίας, του Αγίου Πατρός ημών Πιμένους, του Αγίου Δόξου Μεγαλομάρτυρος Δημητρίου του Μυροβλήτου, του Οσίου Πατρός ημών Σεραφείμ του Σαρόφου, πάντων των Αγίων και Δικαίων Θεοπατώρων Ιωακήμ και Άνης, του Αγίου Δόξου Αποστόλου και Ευαγγελιστού Μάρκου, που και τη μνήμη εκτελούμε και πάντων των Αγίων ελεήσει και σώσει μας ως αγαθός και φιλάνθρωπος. Χριστός Ανέστη. Λίγες λέξεις. Χριστός Ανέστη. Χριστός Ανέστη. Λίγες λέξεις να πούμε, μια που το ζήτησε ο πατήρ Ιωάννης. Καταρχήν να ευχαριστήσουμε τον πατήρ Ιωάννη που μας επέτρεψε να λειτουργήσουμε σήμερα με το ελληνικό τυπικό. Благодаря вас, отцу Иоанну, потому что сегодня мы совершили литургию на греческом, все на греческом стиле. Το οποίο ελληνικό τυπικό προέρχεται από το βυζαντινό τυπικό, από το τυπικό της Κωνσταντινούπολης. Который греческий стиль, это из Константинополя. Και βέβαια, όπως έχουμε πολλά κοινά, αλλά έχουμε και κάποιες μικρές διαφορές. Много, как будет, вещи похожи, но у нас чуть-чуть другие стражи. Λοιπόν, σήμερα επειδή αυτό δεν είναι μάθημα λειτουργικής, сегодня, потому что это нет уроков литургика, αλλά ένα κήρυγμα το οποίο θα κάνουμε τώρα στο τέλος της λειτουργίας, это просто проповедь на конце литургии. Θα σας θυμίσω μόνο αυτό που είπαμε σήμερα, διαβάσαμε στο Ευαγγέλιο. Βέβαια, ήταν λίγο δύσκολο να το καταλάβετε, αλλά για το Ευαγγέλιο στο σημερινό μας είπε ο Χριστός, μας λέει ο Χριστός στο Ευαγγέλιο, ότι αυτός είναι ο άρτος της ζωής. Сегодня мы говорим, что на Евангелии, сказать, что Христос это хлеб жизни. Ο άρτος της ζωής. Και αυτό που είπε ο Χριστός στους μαθητές, ότι εγώ είμαι ο άρτος της ζωής και αν δεν με φάγετε, έτσι ακριβώς είπε, αν δεν με φάτε, αν δεν φάτε το σώμα μου και πιείτε το αίμα μου, δεν θα έχετε ζωή στον αιώνα. Господь говорит, едущий на плоть, пьющий на кровь, не пребывает в раю. Και αυτό που είπε ο Χριστός όμως είναι πολύ σημαντικό, γιατί το βιώνουμε σε κάθε Θεία Λειτουργία. Στη σημερινή Θεία Λειτουργία αυτό ακριβώς ζήσαμε να τρώμε και να πίνουμε το αίμα του Χριστού. Это то, что возвещается на каждой торжественной литургии, когда мы вкушаем причастие тела и крови нашего Иисуса Христа и укрепляемся этим в нашей духовной жизни, в нашей вере. Αυτό μας καλεί ο Χριστός να κάνουμε στη ζωή μας και αυτό, σύμφωνα με τα λόγια του, είναι και ο παράδεισος. Христос есть основа нашей духовной жизни, и это есть основа нашей духовной традиции. Και εμείς νομίζουμε ότι ο παράδεισος είναι κάτι διαφορετικό, αλλά ο παράδεισος, ο οποίος θα βιώνουμε στην άλλη ζωή, είναι κάπως έτσι όπως ζούμε σήμερα, όπως ζήσαμε και όπως ζούμε σε κάθε Θεία Λειτουργία. Εμείς νομίζουμε ότι ο παράδεισος είναι κάπως διαφορετικός. Νομίζουμε ότι είναι κάπως έτσι пулάκια, Видим, есть частое различие в совершении, в традициях и преданиях поместных церквей, есть частое различие. Αλλά ο παράδεισος τελικά είναι αυτή η εφορία, αυτή η χαρά που
βιώνουμε μέσα στην Θεία Λειτουργία. Но нас объединяет то, что важнейший элемент церковного предания – это духовная радость, это благодать Божия, это то, что мы терпим на каждой божественной труде. Αυτά ήθελα να σας πω, τα λίγα λόγια. Это то, что я хотел сказать в некоторых словах в решении этой божественной труды. Ευχαριστώ πολύ. Ivano